Πατητή τσιμεντοκονία. Από τα παραδοσιακά μονοπάτια του περασμένου αιώνα στις σημερινές διαδρομές του σύγχρονου design και της διακόσμησης. Πατητή τσιμεντοκονία DS250 Durostick. Είναι οπλισμένο λευκό ή χρωματιστό τσιμεντοκονίαμα, κατάλληλο για την επένδυση νέων ή και παλαιών δαπέδων και τείχων σε εσωτερικούς ή και εξωτερικούς χώρους. Η προηγμένη του σύνθεση περιλαμβάνει τσιμέντο υψηλών αντοχών, κατάλληλα διαβαθμισμένα αδρανή, ειδικά ενεργά πρόσθετα και ρητίνες που προσδίδουν στο υλικό άρρηκτη πρόσφυση με το υπόστρωμα, εξαιρετική εργασιμότητα και τελικά άψογη επιφάνεια με υψηλές μηχανικές αντοχές. Αντιμικητική, δεν ευνοεί τη δημιουργία μούχλας και είναι φιλική στον άνθρωπο και το περιβάλλον. Στιβαρή, χρηστική, βιομηχανικά τελειοποιημένη, η πατητή τσιμεντοκονία της Durostick έχει διευρύνει τις εφαρμογές του προϊόντος και το έχει οδηγήσει σε νέες διακοσμητικές εφαρμογές γεμάτες με χρώμα και αριστοτεχνικές τεχνοτροπίες. Η διαχρονική αρχιτεκτονική ανάγκη για απλότητα, λειτουργικότητα και πολυμορφικότητα έχει επαναφέρει την πατητή τσιμεντοκονία στο προσκήνιο των νέων κατασκευών αλλά και των ανακαινήσεων, για να προσφέρει νέα προοπτική μακριά από τους συνήθεις τρόπους επένδυσης τείχων και δαπέδων. Πατητή τσιμεντοκονία και πάτωμα. Μια σχέση που έρχεται από παλιά, όταν στα νησιά των Κυκλάδων μάστορες με μεράκι έστρωναν με αυτή φιλόξενα καθιστικά, χαγιάτια και αυλές και όπως φαίνεται θα πάει μακριά, αφού και σήμερα διακοσμεί σπίτια με γούστο και καταστήματα με άποψη. Για να εφαρμόσουμε πατητή τσιμεντοκονία στο δάπεδο, φροντίζουμε να ασφαλίσουμε τις γύρω κάθετες επιφάνειες για να μην λερωθούν. Για τη συγκεκριμένη εφαρμογή έχουμε επιλέξει την έτοιμη γκρι απόχρωση της πατητής τσιμεντοκονίας της Durostick. Παρασκευάζουμε την απαραίτητη ποσότητα υλικού αναμειγνύοντας κάθε 25 κιλοσακί πατητής με 5 λίτρα καθαρό νερό και αναδεύουμε με δράπανο σε χαμηλές στροφές έως ότου δημιουργηθεί ένα ομοιογενές παστώδες μείγμα χωρίς βόλους με καλή εργασιμότητα. Ψεκάζουμε τόση οριζόντια επιφάνεια όση θα επενδύσουμε άμεσα με την πατητή. Με μυστρή εναποθέτουμε υλικό στην επιφάνεια και στη συνέχεια με φαρδιά οδοντωτή σπάτουλα το απλώνουμε. Τα δόντια της σπάτουλας πετυχαίνουν ισόπαχη στρώση. Για να ασφαλίσουμε διαχρονικά την πατητή τσιμεντοκονία στο πάτωμα, συνιστάται ο οπλισμός της με αλκαλίμαχο ιαλόπλεγμα DS4160 της Durostick με άνοιγμα καρέ 4x4 χιλιοστά. Θα την προστατέψει από ρηγματώσεις που ενδεχομένως προκληθούν από ακραίες θερμοκρασιακές μεταβολές, έκθεση σε ψύχος ή υψηλή θερμοκρασία, συστολές και διαστολές της επιφάνειας, μικροδονήσεις και κραδασμούς, αλλά και από την καθημερινή καταπώνηση του χώρου. Το στρώσιμο της πατητής τσιμεντοκονίας υπερβαίνει τη διάσταση του ιαλοπλέγματος για να κάνει συνέχεια στην επόμενη στρώση. Στην χτενισμένη πατητή απλώνουμε το ιαλόπλεγμα και το εγκυβωτίζουμε με τη φαρδιά σπάτουλα στο υλικό. Συνεχίζουμε έως ότου οπλίσουμε την επιφάνεια στο σύνολό της. Δύο ώρες περίπου αργότερα και αφού η πατητή έχει τραβήξει, επανερχόμαστε. Για να μην την πληγώσουμε, τοποθετούμε στην επιφάνεια φύλλα πολυστερίνης που θα την προστατέψουν από τα παπούτσια και τα γόνατα του μάστορα. Ψεκάζουμε την επιφάνεια με νερό και με τριβίδι την εξομαλύνουμε στο σύνολό της. Στη συνέχεια με μυστρή πατάμε την τσιμεντοκονία και προοδευτικά της δίνουμε το χαρακτήρα της πατητής. Τελικά με τη φαρδιά σπάτουλα λιένουμε και τελειοποιούμε. Η πατητή τσιμεντοκονία ανταποδίδει τη φροντίδα που δέχεται από το μάστορα και τα εργαλεία του και γρήγορα αναδεικνύει τις πατίνες και τα νερά στην επιφάνειά της. 20 μέρες μετά και αφού το υλικό έχει ολοκληρώσει την εξέλιξή του και έχει στεγνώσει σε βάθος, ερχόμαστε να ενισχύσουμε την προστασία στην επιφάνεια.
εφαρμόζουμε το ακριλικό διάφανο βερνίκι εμποτισμού διαλύτου Vista της Durostec. Εξαιρετικά διαβιές με μάτ απόδοση και ισχυρά φίλτρα UV θα διαβροχοποιήσει την επιφάνεια, θα την κάνει ελαιοαποθητική για να μην την ποτίζουν λεκέδες και θα την προστατέψει από την καθημερινή χρήση και τον συχνό καθαρισμό της με οικιακά καθαριστικά. Είναι κατάλληλο τόσο για εσωτερική όσο και για εξωτερική χρήση και εφαρμόζεται με χαρακτηριστική ευκολία με πινέλο και ρολό όπως τα κοινά βερνίκια. Τελικά, το πάτωμα που δημιουργεί η πατητή τσιμεντοκονία είναι μοναδικό. Κάθε τετραγωνικό εκατοστό της επιφάνειας μαρτυράει την ανθρώπινη παρουσία στη δημιουργία του και οι θελημένες του ατέλειες το κάνουν οικείο και ξεχωριστό. Μακριά από τους γυαλιστερούς εντυπωσιασμούς της δίθεν πολυτέλειας, η πατητή τσιμεντοκονία στέκεται υπερήφανα απέναντι στις διακοσμητικές τάσεις των εποχών και δηλώνει την κλασική της παρουσία. Στιβαρή, χρηστική, βιομηχανικά τελειοποιημένη, η πατητή τσιμεντοκονία της Durostec σε κάθε μικρό ή μεγαλύτερο έργο αναδεικνύει διακοσμητικά τους χώρους που εφαρμόζεται και χαρίζει άψογο αποτέλεσμα. Τα επιδέξια χέρια και η μαστοριά του εφαρμοστή της μπορούν να απογειώσουν το αποτέλεσμα και να την αναδείξουν σε στοιχείο που αναβαθμίζει τη γενικότερη αρχιτεκτονική των κατασκευών. Τεχνική υποστήριξη. Η Durostec είναι κοντά σας για να σας προσφέρει τεχνική υποστήριξη σε όποιο στάδιο εργασιών και αν βρίσκεστε. Αρκεί ένα τηλεφώνημα ή το ηλεκτρονικό σας μήνυμα για να λύσετε κάθε κατασκευαστικό ή επισκευαστικό σας πρόβλημα.